Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να βγάλουμε εντελώς δωρεάν από 10 έως 20 ευρώ με μερικά πολύ απλά βήματα. Στο τελευταίο βίντεο του καναλιού, όπως θα θυμάστε, έχουμε δείξει πώς μπορούμε να πάρουμε δωρεάν χρήματα από το Viber. Συνεπώς, αν ακόμη δεν έχετε προχωρήσει τη διαδικασία αυτή, κάτω στην περιγραφή θα βρείτε τον σύνδεσμο του βίντεο με τις αναλυτικές οδηγίες. Συνεπώς, επιστρέφουμε στο σημερινό βίντεο, δείχνοντας μια πολύ απλή μέθοδο για το πώς θα λάβουμε δωρεάν χρήματα από την εγγραφή μας σε μια πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων. Εννοείται πως αυτά τα χρήματα που θα μας δοθούν ως δώρο εγγραφής μπορούμε να τα κάνουμε ανάληψη στον τραπεζικό μας λογαριασμό. Η πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων ονομάζεται Robinhood και εννοείται πως αν κάνετε και μία έρευνα στο διαδίκτυο θα δείτε πως αποτελεί μία αξιόπιστη πλατφόρμα ανταλλαγής κρυπτονομισμάτων. Συνεπώς, από το σύνδεσμο που υπάρχει κάτω στην περιγραφή κατεβάζουμε την εφαρμογή και προχωράμε σε μία εγγραφή. Εννοείται πως εφόσον μιλάμε και για πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων, οπωσδήποτε πρέπει να προχωρήσουμε και σε επαλήθευση των στοιχείων μας μέσω ταυτότητας ή διπλώματος οδήγησης ή διαβατηρίου, ώστε να μπορέσουμε να αποκτήσουμε πρόσβαση στην εφαρμογή. Το επόμενο απλό βήμα είναι να κάνουμε μία μεταφορά των 11 ευρώ, ώστε να αγοράσουμε ό,τι ποσοστό bitcoin αναλογεί σε αυτά τα 11 ευρώ. Μάλιστα, όπως θα δείτε στο βίντεο, εγώ στην αρχή έκανα μία μεταφορά της τάξης των 10 ευρώ, ωστόσο επειδή κρατάει μία πολύ μικρή προμήθεια η εφαρμογή για κάθε αγοραπολισία κρυπτονομίσματος, όπως φυσικά συμβαίνει σε κάθε πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων, έπρεπε να κάνω ξανά μία μικρή μεταφορά της τάξης του 1 ευρώ για να μπορέσω να πάρω το δώρο μου. Γενικά σας συστήνω να κάνετε έναν γρήγορο λογαριασμό στην Wise, την οποία την έχουμε δείξει ξανά στο κανάλι μας, η οποία είναι μια τραπεζική πλατφόρμα που προσφέρει δωρεάν τραπεζικό λογαριασμό 100% αφορολόγητο και χρεωστική κάρτα, έτσι ώστε να γλιτώσουμε την προμήθεια μεταφοράς από την ελληνική τράπεζα στην Robinhood. Όπως βλέπετε από το βίντεο, δεν έχω χρεωθεί καθόλου τα τραπεζικά έξοδα μεταφοράς από την Wise στην Robinhood, ενώ αν έκανα τη μεταφορά αυτή που ονομάζεται SEPA από μια ελληνική τράπεζα, για παράδειγμα την Alpha Bank ή τη Eurobank, θα είχα έξοδα μεταφοράς σχεδόν 3,5 ευρώ. Συνεπώς, εφόσον μπορώ να γλιτώσω αυτό το ποσό, δεν υπάρχει λόγος να το χρεωθώ. Οπότε, για να γίνει η μεταφορά, όπως βλέπετε και στο βίντεο, αντιγράφω τα στοιχεία που χρειάζονται, πληκτρολογώ το ποσό που με ενδιαφέρει και αποστέλω τα χρήματα. Τα χρήματα έχουν ήδη πιστωθεί στην πλατφόρμα και προχωρώ σε αγορά. Μόλις έχω προχωρήσει σε αγορά, καθαρά 10 ευρώ δηλαδή σε bitcoin, τότε αμέσως λαμβάνω το δώρο εγγραφής. Ωστόσο, πολύ μεγάλη προσοχή, για να μπορέσω να κάνω ανάληψη αυτού του ποσού, δηλαδή του μπόνους που μου έδωσαν από την εγγραφή, θα πρέπει οπωσδήποτε αυτό το ποσό να μείνει στην πλατφόρμα για 30 ημέρες. Αν προσπαθήσω δηλαδή να κάνω τώρα την ανάληψη, δηλαδή σε λιγότερο από 30 ημέρες, τότε θα μπορέσω να κάνω ανάληψη μόνο του ποσού που πίστοσα από το τραπεζικό μου λογαριασμό, δηλαδή αυτά τα 11 ευρώ. Γενικά, η διαδικασία για την ανάληψη είναι πάρα πολύ απλή, δηλαδή από το προφίλ θα πάμε στο πεδίο της ανάληψης, θα πληκτρολογήσουμε ή θα επικολλήσουμε τα ανάλογα στοιχεία της τράπεζάς μας και θα επιβεβαιώσουμε τη διαδικασία ανάληψης. Γενικότερα, για οποιαδήποτε απορία ή πληροφορία με τη συγκεκριμένη μέθοδο, μη διστάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο κάτω από το συγκεκριμένο βίντεο και εγώ όσο πιο άμεσα γίνεται θα απαντήσω. Για όσους έμειναν μέχρι το τέλος του βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε το περιεχόμενο που παρουσιάσαμε σήμερα και φυσικά εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.